Με ακούτε κυρία, έχετε... Ναι, πού βρίσκεστε, πού βρίσκεστε. Πού βρίσκεστε, με ακούτε. Ο κάτοχος αυτού του τύπου έχει εμπλακεί σε σοβαρό τροχαίο και δεν αποκρίνεται στο τηλέφωνο. Η προστασία έκτακτης ανάγκης βρίσκεται σε δημογραφικό. Τι ήταν τούτες γυφούνες απόξω που ακιώτη, στείλτε γρήγορα τα μάτ να αρχίσει να τερνιώτη. Λαός ξυσκώσει άρχονταν, ήρθαν στον δρόμο χιλιάδες, σκούδηκαν πια τα μάτ και κάνουν όλοι τις κουκβάγες. Δώσ' ένα κομμάτι ψωμί, τουρκέα να αυξείς. Ρίξ ναρκωτικά στην πιάτσα, άμα θες να κυβερνείς. Να το ξέρεις, έχα σου πάσει. Έχει νουλ του ξυσκουθεί. Τι δικαιοσύνη ρέτη, γιου λαός του απαιτεί.